Έχει ξεκινήσει το βίντεο. Εγώ απολαμβάνω όμως τα μαλλιά εδώ πέρα του Νίκου. Δεν μπορώ να σταματήσω, γουστάρω. Λοιπόν, ο Νίκος μας είχε έρθει πριν από ένα χρόνο ακριβώς, έλα να δεις, είχε ήδη υποβληθεί σε 2 μεταμοσχεύσεις στο παρελθόν. Μία με τεχνική strip, εδώ πέρα βλέπετε κάτι τελίτσες, και μετά με τεχνική FUE. Ήταν αραιό μπροστά. Κοιτάξτε πίσω του είχαν κάνει αυτή εδώ πέρα την τομή από το strip, εντελώς άχρηστο, και όλες αυτές εδώ πέρα τις σουλές από την τεχνική FUE της κακιάς ώρας που του είχαν κάνει. Τέλος πάντων ήρθαν άνθρωπος, βάλαμε, καθότι είχαμε αυθονία, το πήγαμε, το τερμάτισα, του βάλα 3.200 τριχοθυλάκια. Έλα να δείξουμε εδώ πέρα ο άνθρωπος μετά από χρόνια που ήθελε ένα αποτέλεσμα πραγματικό στη μεταμόσχευση μαλλιών. Θεωρώ ότι το πήρε. Νίκο, τι λες? Μια χαρά. Μια χαρά. Τέλεια. Αυτή τη φορά νομίζω ότι ανταμείφθηκαν οι κόποι σου στο κομμάτι της μεταμόσχευσης. Για να δούμε και το πίσω. Πίσω λοιπόν ήταν αρκετά αραιό. Το γεμίσαμε. Κοιτάξτε εδώ πέρα. Δεν χρειάζεται να έχει μακρύ μαλλί για να είναι γεμάτο. Είναι πολύ πυκνό. Πίσω έχει κάνει μια καλή αραίωση. Δεν έχει χρησιμοποιήσει αγωγή καθόλου. Έβαλε μόνο τις πρώτες 15-20 μέρες. Έβαλε λίγο regain όπως είχαμε πει. Μετά επειδή είχε κάποιο θεματάκι τη διέκοψε. Σε πειράζει να τα βρέξουμε και λίγο? Να τα βρέξουμε λίγο. Αυτό είναι αντισηπτικό, οπότε τα καθαρίζει κιόλας. Έλα να δούμε εδώ πέρα λοιπόν και με βρεγμένο. Δεν ξέρω κατά πόσο συμφωνείτε εσείς. Εγώ νομίζω ότι δεν μπορεί κανείς να ξεχωρίσει αυτό το μαλλί από το φυσικό μαλλί κάποιου όπου δεν έχει κάνει μεταμόσχευση, και από άποψη πυκνότητας, αλλά πιο κοντά. Να μακριέσαι. Το είναι αριστούργημα. Και από άποψη πυκνότητας και από άποψη φυσικότητας. Νίκο, εσύ ικανοποιημένος? Απόλυτα. Θα ξαναρχόσουνα? Εννοείται. Έτσι, μπράβο, αυτό θέλω να ακούσω. Σε ευχαριστώ πολύ. Εννοείται. Εγώ ευχαριστώ.